και άρχισα να γράφω τα γράμματα οριζόντια. Και μετά ξεδίγηγαν από το δέρμα και έπαιρνε ο αγγελιφός μόνο το δέρμα. Οπότε τα γράμματα ήταν μελεμένα. Δεν μπορούσε κανένα να τα διαβάσει, παρά μόνο όταν πήγαινε στον παραγγελτή, ο οποίο μπορούσε να πάει στο ίδια, στην ίδια διαδρομή ξύλο, να το ξαναδιλήξει και να ταιριάξουν τα γράμματα μεταξύ του. Μια κρυπτογραφία. Έχω ένα μουσείο, είναι στην Αρχαία Ολυμπία και στο Κατάκολο και έχει τις εμβρές των αρχαίων Ελλήνων. Αυτά έχουν διασωθεί από την Αρχαία Ελληνική Γραμματεία. Ο Προϋπιστικός και Ψωραϊστικός Σύλλογος Βενίτων σας καλωσορίζει στην έκθεση τεχνολογία στην Αρχαία Ελλάδα που οργανώσαμε στο φιλόξενο πάντα χώρο της Καϊδίου Βιβλιοθήκης. Όπως κάποια πράγματα συμβαίνουν τυχαία στη ζωή μας, έτσι και εμείς τυχαία διαβάσαμε ένα αφιέρωμα για το Μουσείο Αρχαίας Τεχνολογίας στο Κατάκολο του Νομού Ηλίας και τον ιδρυτή του μουσείου, τον κύριο Κώστα Κοτσανά, για τη δουλειά του, την έρευνα και τη μελέτη που έκανε για πολλά χρόνια και ζωντάνεψε πολλές από τις εφευρέσεις των αρχαίων Ελλήνων. Ενθουσιαστήκαμε, μπορούμε να πούμε, με αυτά που διαβάσαμε και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ενδιαφέρον και πολύ ωραίο κάποια από αυτά τα εκθέματα να έρθουν στο νησί μας, δίνοντας έτσι την ευκαιρία στους μαθητές κατά κύριο λόγο, αλλά και στους κατοίκους και τους επισκέπτες της Άνδρου, να γνωρίσουν από κοντά τις απίστευτες τεχνολογικές επιδόσεις των προγόνων μας στον τομέα της τεχνολογίας και πώς έχουν προσφέρει οι Έλληνες στον σύγχρονο δυτικό πολιτισμό. Βέβαια, το εγχείρημα στον δρόμο αποδείχθηκε δύσκολο, εφαρμόζοντας όμως το ρητό επιμένων νυχά και με τη βοήθεια αρκετών συμπολιτών μας, καταφέραμε σήμερα να είμαστε εδώ σε αυτή τη σημαντική έκθεση. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσουμε όλοι, όλος ο Σύλλογος από την καρδιά μας, πρώτα απ' όλα την Καϊδίου Βιβλιοθήκη που μας παραχώρησε τον χώρο αυτόν, τους συνδιοργανωτές μας, τον Ναυτικό Όμιλο Άνδρου, τον Δήμο Άνδρου, την Περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου, το μεγάλο μας χορηγό, τον κύριο Γεώργιο Τάτο, τις ναυτιλιακές εταιρείες Fast Ferries και Golden Star Ferries, το ξενοδοχείο Μητράγλια, τις ενοικιαζόμενες κατοικίες Μενάδες, τους αντιπροσώπους τροφίμων, τον κύριο Στρατή Πέτα και Μιλιάδη Κρήτη, και τους χορηγούς επικοινωνίας, το ραδιοφωνικό σταθμό Αστέρα, τον τριβήματο Δημήτρη και την κινηματογραφική Λέση Άνδρου. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Η έκθεση θα διαρκέσει αρκετό διάστημα μέχρι τέλος Αυγούστου και περιλαμβάνει περίπου 35 με 38 εκθέματα από το Μουσείο Κοτσανά και ευχόμαστε καλή ξενάγηση. Ήθελα να πω ότι είμαι περήφανος που είμαι ένα κομμάτι της κοινωνίας αυτής και ο Σύλλογος, ο Όμιλος Άνδρου, που γίνονται κάτι τέτοιες εκθέσεις που είναι πολύ σημαντικό για την κοινωνία και γι' αυτό το υποστηρίξαμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήρθετε όλοι κοντά για να το υποστηρίξετε αυτό την καλή πρωτοβουλία. Εμείς στην Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου φροντίζουμε σε πάρα πολλή δουλειά, πάρα πολλών ανθρώπων και πάρα πολύ κόπο αυτό που λέγεται πολιτισμός να έχει μια πάρα πολύ ψηλή θέση στις προτεραιότητές μας. Γι' αυτό στηρίζουμε προσπάθειες όπως αυτή εδώ και τους συλλόγους σας και στα τάξη συγχαρητήρια και αυτό με τη σύσοχος του κύριου Κοτσανάς για την εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει. Πολλά συγχαρητήρια, χρόνια πολλά για τη σημερινή μέρα. Να είστε καλά και χρόνια. Ευχαριστώ. Στο κρασί τώρα, τα παιδιά το κάναμε λυσάρα. Εντάξει. Σκοπός και των μουσείων εκθέσεων είναι πρώτα απ' όλα να γνωρίσουν αυτή την σχετικά γνωστή πτυχή του αρχαιολογικού πολιτισμού και να αποδείξουν ότι η τεχνολογία των αρχαίων Ελλήνων λίγο πριν το τέλος του αρχαιολογικού κόσμου ήταν συλλογιστικά όμοια με τις απαρχές της σύγχρονης τεχνολογίας μας. Αυτές όσο μας εξαφνιάζει, αλλά μπορεί ο καθένας να το διαπιστώσει παρακολουθώντας την ικανή του πιο σύγχρονου αυτοκίνητου. Δηλαδή, ότι ακόμα και σήμερα εξακολουθεί να αποτελείται από κόκκινες και